YouTubers, είμαστε στο test server και θα δούμε σήμερα σύγκριση δύο TDs, Tank Destroyers, τα οποία είναι γερμανικά. Καταρχήν, μπαίνοντας μέσα στο test server, έχω δει αυτό το παραθυράκι το οποίο γράφει για Battle Training. Δεν ξέρω γιατί μου το βγάζει, πρώτη φορά μου το βγάζει. Δεν θα μπούμε τώρα στο Battle Training, δεν έχω μπει καθόλου, δεν ξέρω τι γίνεται. Θα πατήσουμε Cancel. Θα μας το βγάλει την επόμενη φορά, ωραία. Δεν θα παίξουμε το Mi 48α1, θα παίξουμε με το καινούριο Tank Destroyer Tier 10 το γερμανικό, το οποίο είναι το Grille 15. Το Grille 15 αντικατέστησε το γνωστό Waffen Tractor, το οποίο ήταν το WT Auf Panzer 100, δεν το θυμάμαι ακριβώς πως ήταν. Το συγκεκριμένο δεν έχει drum, δεν έχει autoloader. Βλέπετε ότι στην πραγματικότητα είναι ένα σασί άρματος με ένα πυροβόλο επάνω, το οποίο πυροβόλο έχει μια υποτυπώδη θωράκιση. Αυτά τις λαμαρίνες, να τις πω έτσι όπως τις βλέπω εγώ, δεξιά και αριστερά και μπροστά. Και το hull του είναι από ένα κλασικό άρμα. Τώρα βλέπουμε κάποια πραγματάκια τα οποία δεν υπήρχαν στο προηγούμενο μενού, όπως αυτό εδώ το πίνακα, ο οποίος μας δείχνει διάφορα χαρακτηριστικά του άρματος εκφρασμένα με βαθμολογία. Τι θέλω να πω? Δείχνει ας πούμε Firepower 724. Θα μου πείτε τι είναι το 724. Έχει έναν τύπο που λέει επί της 100 values διά επί της 100 max values. Φαντάζομαι ότι λαμβάνει υπόψη του τα νούμερα που έχουν τα άλλα άρματα. Τώρα μόνο τα TDs, όλα τα άρματα στο παιχνίδι, μόνο τα Tier 10, δεν ξέρω ακριβώς τι. Θεωρώ ότι για να δίνει βαθμολογία σε Tier 10 TD θα πρέπει να λαμβάνει υπόψη του τις τιμές που έχουν τα Tier 10 TDs στο παιχνίδι. Θεωρώ, δεν ξέρω. Το αντίστοιχο δίνει και σε Armor, Mobility, Concealment και Spotting. Και αυτό που θα ήθελα να σας δείξω είναι στο Concealment κάποια πράγματα. Μάλλον ένα πράγμα το οποίο δεν το ήξερα, γι' αυτό θα σας δείξω λίγο το Mi 48α1 το Patton. Προσέξτε ότι αυτή τη στιγμή έχει Concealment 191. Και θα λέγανε πολλοί ότι για να αλλάξει το Concealment θα πρέπει να αλλάξει κάτι στο Full, κάτι στο Turret. Αυτό που είδα είναι το εξής. Το συγκεκριμένο άρμα έχει 3 κανόνια. Προσέξτε ότι με αυτό το κανόνι έχει Concealment 191. Αν πάμε στο αμέσως επόμενο κανόνι, έχει Concealment 190. Και το Concealment έχει σχέση με τα κανόνια, δεν το ήξερα αυτό. Αν πάμε εδώ στο τελευταίο κανόνι, το 90 mm, έχει Concealment 194, δηλαδή είναι κατά τι καλύτερο. Στο Concealment όσο μεγαλύτερο είναι το νούμερο, τόσο καλύτερα είναι, έτσι. Προσέξτε τώρα και τη διαφορά, ότι κοιτάξτε μέχρι που φτάνει αυτό το κανόνι. Εάν πάμε στο αμέσως επόμενο, βλέπετε ότι λέει Concealment -4 και κοιτάξτε μέχρι που φτάνει το κανόνι τώρα που θα το αλλάξω. Από τη βάση της κολόνας αυτής έχει φτάσει σε αυτό το σημείο. Άρα όσο μακρύτερο είναι το κανόνι, τόσο πιο εύκολα σας βλέπουν οι αντίπαλοι, γιατί λογικά μπορούν να διακρίνουν το κανόνι σας. Έτσι. Και το μεγαλύτερο κανόνι βλέπετε ότι είναι συν 1 καλύτερο στο Concealment, δηλαδή από 190 πάει στο 191, γιατί είναι λίγο πιο κοντό από το κανόνι που έχουμε τώρα. Το προηγούμενο ήταν μέχρι εδώ, αυτό είναι μέχρι εδώ. Και το πιο μικρό κανόνι της σειράς πάει στη βάση της κολόνας, εδώ. Έτσι. Τώρα, είπαμε, θα δούμε το Grille 15 και θα το συγκρίνουμε με το Yak Panzer E100, να περάσουμε δηλαδή στο καθαρό μέρος αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί και τα δύο είναι γερμανικά, Tier 10 TDs. Οπότε πολλοί ρωτάνε ποια σειρά να ακολουθήσω. Θα δούμε τα δύο δεκάρια που υπάρχουν και θα βγάλετε κάποιο συμπέρασμα. Τώρα βέβαια το gameplay θα είναι από μένα, έτσι, δεν θα είναι από κάποιον που είναι πολύ καλός παίκτης. Προσπαθήστε να αφήσετε στην άκρη τα λάθη που κάνω εγώ και να δείτε τα συν και τα πλην του κάθε άρματος. Αν μπορεί να έρθουν έτσι τα παιχνίδια ώστε εγώ με κάποιον να παίξω πάρα πολύ καλά, με κάποιο από τα δύο άρματα, με κάποιο να παίξω χάλια και να νομίζετε εσείς ότι καλύτερο άρμα είναι αυτό με το οποίο έπαιξα καλά. Προσπαθήστε όμως με το μυαλό σας να βρείτε τι πραγματικά έχει γίνει στο παιχνίδι. Λοιπόν, δύο λόγια για τα άρματα. Το Grille 15 πρώτα.
τα νούμερα του αυτά τα βλέπετε. Τώρα θα μου πείτε τι να καταλάβουμε από αυτά τα νούμερα. Και εγώ η αλήθεια είναι δεν ξέρω. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε είναι καλύτερα να πάμε στο Tech Tree, να δούμε το συγκεκριμένο άρμα, να δούμε τα χαρακτηριστικά του. Εδώ. Rate of fire 4 και 21. Πάρα πολύ καλό. Και πάρα πολύ καλό γιατί το συγκεκριμένο κανόνι έχει 279 penetration, 750 average damage. 750 average damage είναι από τα καλύτερα του παιχνιδιού, έτσι. Θα μου πείτε υπάρχουν και άλλα, όπως θα δούμε και το επόμενο άρμα που θα δούμε, το επόμενο TD με το οποίο θα τα συγκρίνουμε, που έχουν πάνω από 1000, αλλά εντάξει. Αυτό που είναι φανταστικό στο συγκεκριμένο κανόνι είναι το 0.27 dispersion, το οποίο 0.27 μέχρι τώρα εγώ θυμάμαι να έχω δει 0.30. Το 0.27 είναι ίσως η καλύτερη ακρίβεια που έχω δει σε κανόνι στο παιχνίδι. Και το 1.5 aiming time επίσης. Είναι δηλαδή ένα κανόνι που θα το ζήλευαν όλοι. Κυριολεκτικά όλοι μέσα στο παιχνίδι. 14 δευτερόλεπτα, 14,2 μέχρι να ξαναγεμίσει το κανόνι σας. 20 μοίρες η κίνηση σε μοίρες του κανονιού, το πόσο γρήγορα πηγαίνει δεξιά-αριστερά, 20 μοίρες ανά δευτερόλεπτο, 20,86 για την ακρίβεια. Βλέπετε ότι εδώ υπάρχει και λίγο μεγαλύτερη ακρίβεια στα δεκαδικά. Παλιότερα ήταν 20 μοίρες, 18, 10, 15, δεν έδειχνε 19. Δεν έδειχνε δεκαδικά, τώρα λέει 20,86. Βάζει και το 0,86 της μοίρας, ας πούμε. Gun elevation. Το elevation είναι 14. Αυτό είναι το elevation. Εδώ τα γράφει ανάποδα. Και το depression είναι όταν κατεβαίνει το άρμα. Το κανόνι. Η depression έχει μείον 8, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Ειδικά σε σχέση με το Waffen Tractor, το άρμα το οποίο αντικατέστησε, το οποίο αν δεν κάνω λάθος είχε 6 μοίρες, είναι πάρα πολύ καλό. Αυτό που δεν είναι καλό είναι οι 50 μοίρες, το Gun Traverse Limits όπως το λέει εδώ πέρα. Υπάρχει δηλαδή ένα όριο στο κανόνι, δεν μπορείτε να το στρίψετε 360 μοίρες και μου φαίνεται πολύ περίεργο σε ανοιχτό άρμα, χωρίς turret, χωρίς τίποτα. Έτσι. Και εντάξει, λέω γιατί ρε παιδί μου αυτό. Προφανώς γιατί θα ήταν πολύ overpowered το άρμα, εάν είχε και κανόνι το οποίο να γυρίζει 360 μοίρες. Aiming time 1,4. Aiming time 1,4. 1,5 λέει εδώ. Προφανώς επειδή έχουμε πλήρωμα το οποίο είναι 100% εκπαιδευμένο, έχει πέσει στο 1,4 και το δείχνει σε αυτό το πίνακα. 0,26 dispersion από 0,27, άρα όσο εκπαιδεύετε το πλήρωμά σας πέφτει αρκετά. Τώρα θα μου πείτε 0,1 είναι το αρκετά. Στο 0,25 αρκετό είναι, παιδιά, μέσα στο παιχνίδι είναι αρκετό. Average damage per minute 3161. Durability είναι το πόσα hit points έχει, 1800. Η θωράκισή του υπάρχει, δεν υπάρχει. Μόνο για κανένα high explosive, άμα πέσει αρκετά μακριά, εκεί θα μας σώσει κάπως, γιατί με 30 στο καλύτερο σημείο που είναι μπροστά, με 30 mm είναι δύσκολα τα πράγματα. 45 τόνους το μέγιστο, αλλά εσείς στην ουσία 40,5 είναι το μέγιστο, επειδή δεν μπορείτε να αλλάξετε κάτι. Για να τραβήξω λίγο εδώ το αυτό. Βλέπετε ότι δεν υπάρχει κάτι να αλλάξετε. Με το που ξεκλειδώνετε το άρμα, κατευθείαν είσαστε στο ό,τι καλύτερο έχετε πάνω, ό,τι καλύτερο μπορείτε να βάλετε. Φυσικά έχετε και ό,τι χειρότερο, γιατί δεν υπάρχει κάτι άλλο, έτσι. Είτε καλύτερο είτε χειρότερο, το ίδιο είναι. 900 άλογα μηχανή, πάρα πολύ καλή μηχανή για κάτι που ζυγίζει 40,5 τόνους και το specific power είναι 22,19. Τι είναι το specific power? Το πόσα άλογα του πέφτουν, ας το πούμε έτσι μέσα σε εισαγωγικά, ανά τόνο. Αν δηλαδή διαιρέσετε τα άλογα της μηχανής δια το βάρος της μηχανής σε τόνους, βγάζετε το πόσα άλογα ανά τόνο πέφτουν σε κάθε τόνο, πώς να το πω. Καταλαβαίνετε ότι το 22,19 είναι κάτι που θα το ζήλευαν ακόμα και medium άρματα. Μέγιστο top speed στην ευθεία 60 όταν πηγαίνει μπροστά και πίσω 20 χιλιόμετρα ανά ώρα. Στρίβει αρκετά αργά, μόνο με 25 μοίρες ανά δευτερόλεπτο, και αυτό θα το δείτε μέσα στο παιχνίδι, σε κάποια σημεία θα σας δυσκολέψει. Ενώ θα καταλαβαίνετε ότι στην ευθεία πηγαίνει πολύ γρήγορα και έχει πολύ καλή επιτάχυνση. Στις στροφές έχω πιάσει τον εαυτό μου να πατάω πιο δυνατά το πλήκτρο, πας και στρίψει, ξέρετε, αυτό που γίνεται υποσυνείδητα. Τέλος πάντων. Και έχει και κάποιες τιμές για concealment όταν κινείται το όχημα και όταν motionless είναι όταν δεν κινείται το όχημα και όταν κινείται το όχημα, τις οποίες αυτές δεν έχουμε τις τιμές αυτές δεν έχουμε δει να τις συγκρίνω, γιατί μέχρι τώρα δεν τις είχε το παιχνίδι, είναι η πρώτη φορά που τις έχει, οπότε
Όπως ας πούμε το view range, το οποίο είναι 390 μέτρα και είναι από τα καλύτερα του παιχνιδιού. 420 έχει το καλύτερο άρμα. 390 και 400 είναι πάρα πολύ καλό. Και το 751 το range που έχει το σήμα του ασυρμάτου, το οποίο είπαμε στις περισσότερες πίστες δεν παίζει, δεν έχω καταλάβει εγώ ποτέ να παίξει ρόλο. Να πάμε τώρα να δούμε και το Yak Panzer E100, το οποίο είναι και αυτό ένα πολύ δυνατό TD με διαφορετικά χαρακτηριστικά. Δεν έχει turret και αυτό, αλλά έχει μια κατασκευή η οποία θα τη λέγαμε ακίνητο turret. Έχει πάντως πυργίσκο, ο οποίος είναι ακίνητος. Λοιπόν, τι δεν είπαμε τι δεν είπαμε στο Grille, δεν αναφερθήκαμε στα πυρομαχικά νομίζω. Ωραία. 3,64 rate of fire, 279-750, αυτό το είπαμε, είναι το penetration και το damage που έχει για τα standard πυρομαχικά, τα οποία είναι APCR. 334 penetration, 750 damage για τα hit πυρομαχικά, τα οποία είναι και premium. Και 75 penetration, 950 damage για τα high explosive. Για το dispersion, την ακρίβεια δηλαδή και για τον χρόνο που κάνει για να σημαδέψει, το είπαμε. Για να πάμε τώρα στο E100, το Yak Panzer E100, έτσι, γιατί υπάρχει και το Heavy. Λοιπόν, να δούμε λίγο το κανόνι, γιατί στην ουσία με αυτό ξεκινάει. Λοιπόν, 2,33 rate of fire, βλέπετε ότι από 2,77 rounds per minute, εδώ πέφτουμε στα 2,33. Όχι, ανάποδα τα είπα, μπερδεύτηκα. Αυτές είναι οι τιμές που έχουμε τώρα, γιατί με αυτές τις τιμές τις έχει κάνει καλύτερες το πλήρωμα, το οποίο είπαμε είναι 100% εκπαιδευμένο. Ωραία. Μετά, 299 average penetration με τα standard πυρομαχικά, 1050 το damage, 420 το penetration με τα premium πυρομαχικά και το damage παραμένει ίδιο 1050 και 85 με τα high explosive, 1400 το damage με τα high explosive. Dispersion 0.35 και aiming time 2.7. Πολύ χειρότερες τιμές, όχι κακές τιμές, αλλά πολύ χειρότερες από το Grille 15. Τώρα, το κανόνι για να καταφέρει να ξαναγεμίσει θέλει 21,7 δευτερόλεπτα, 25,2 είναι οι μοίρες με τις οποίες κινείται ανά δευτερόλεπτο το κανόνι μας δεξιά-αριστερά, μείον 6 το depression και 17 το elevation, και αυτές χειρότερες τιμές από το Yak Tiger. Από το Yak Tiger κοιτούσα τώρα αριστερά από το Grille 15. Μόνο 8 μοίρες δεξιά και αριστερά, σε αντίθεση με τις 50 που έχει το άλλο το Grille. Και εδώ βλέπουμε τη διαφορά ενός άρματος το οποίο έχει turret, άσχετα αν αυτό δεν κινείται, με ένα άρμα το οποίο είναι ανοιχτό. Βλέπετε ότι αυτό που έχει turret δεν μπορεί να κινηθεί το κανόνι τόσο ελεύθερα, οπότε έχει μόνο 8 μοίρες δεξιά και αριστερά. 2,5 AM time, 0.33 το dispersion, εδώ πήραμε 0,2 μέτρα διαφορά, έτσι, στα 100. Damage, average damage 2.905, 2.200 hit points, και εδώ πάμε τώρα στη μεγάλη διαφορά, όπου το hull έχει 200 θωράκιση μπροστά, 200 mm, 120 στο πλάι, 150 πίσω. Καταλαβαίνετε ότι με 200 μπροστά μπορείτε άνετα να αντέξετε κάποιες βολές, σε αντίθεση με το Grille 15, το οποίο ό,τι βολή και να έρθει θα περάσει. Και αν μιλάμε ειδικά για high explosives, τα οποία θα πέσουν σε κάποια απόσταση από το άρμα, και εκεί η διαφορά θα είναι τεράστια. Ζυγίζει 135 τόνους, το μέγιστο που θα μπορούσε να ζυγίζει είναι 150, τόσο αντέχουν οι ερπίστριές του, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση, όπως και με τον Grille, δεν υπάρχει θέμα, γιατί δεν υπάρχει κάποιο module να αλλάξετε, οπότε στους 135 τόνους θα μείνετε. Πολύ πιο δυνατή μηχανή στα 1200 άλογα, αλλά πολύ πιο μεγάλο και το βάρος, έτσι. Είναι παραπάνω από 3 φορές πιο βαρύ από το Grille, γιατί εκείνο ζυγίζει 40,5 πόντους, οπότε επί 3 μας κάνει 121,5, αν το κάνω σωστά, οπότε είναι περίπου στις 3,5 φορές, 3,4, κάπου τόσο. Το specific power είναι 8,91, ενώ το Grille είχε 22 και κάτι. Η μέγιστη ταχύτητα 30 χιλιόμετρα σε σχέση με τα 60 τόσα του Grille, και η όπισθεν είναι στα 12 σε σχέση με τα 20.
Traverse speed λίγο λιγότερο από το Grille, το οποίο έχει 25 μοίρες, ενώ εδώ έχουμε 21, και τα concealment πολύ χειρότερα. Δεν τα θυμάμαι ακριβώς το concealment του Grille, αλλά βλέπω ότι είναι πολύ χειρότερα. Το view range 398 μέτρα. Ωραία, και βλέπετε ότι δεν είναι στα 400 ή ξέρω, στα 390 όπως το έδειχνε συνήθως το παιχνίδι. Προφανώς εδώ πέρα το πλήρωμά μας από 390 το πήγε 398, θέλω να πιστεύω. Τι ήθελα να πω? Ήθελα να πω το εξής, ότι ενώ το traverse speed στο Arma είναι 21 μοίρες και είναι χειρότερο από το Grille που είναι 25, το συγκεκριμένο Arma ώρες σας δίνει την εντύπωση ότι είναι πιο γρήγορο στο στρίψιμο από το Grille. Γιατί συνήθως με το συγκεκριμένο Arma είσαστε σταθερός κάπου και στρίβετε. Ενώ με το Grille, επειδή πηγαίνει γρήγορα, ο κύκλος που κάνει για να στρίψει είναι τεράστιος. Εδώ και να κινείται το άρμα, επειδή την ώρα που στρίβεται θα πηγαίνει ξέρω εγώ, με 7, 8, 10 χιλιόμετρα το πολύ, γιατί χάνει ταχύτητα, δεν πάει τόσο γρήγορα όσο στην ευθεία. Δηλαδή αυτά τα 30 που λέει όταν πάτε να στρίψετε πέφτουν στα 15, στα 10, μπορεί και παρακάτω, σας δίνει την εντύπωση ότι στρίβει πιο γρήγορα γιατί στρίβει με μικρότερο κύκλο. Στην πραγματικότητα δεν στρίβει πιο γρήγορα. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε τα άρματα, να κάνουμε και καμία μάχη. Θα προσπαθήσω από εδώ και στο εξής η μάχη να είναι περίπου μία ώρα. Θα κάνουμε μάχες μία με το ένα, μία με το άλλο. Να δείξουμε τι έχουμε κάνει. Έχω κάνει 3-4 μάχες με κάθε άρμα, μπορεί και παραπάνω. Έχω πλήρωμα που είναι αγορασμένο 100% σε όλους. Στο 100%. Δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό το οποίο να έχει πάει στο 100%. Τι ακριβώς θέλω να πω? Ότι από όλα τα skills που υπάρχουν έχει μπει ένα skill σε όλους, το οποίο έχει πάει, βλέπετε εδώ, στο 35% από το 100% που μπορεί να πάει. Δεν έχω Sixth Sense, δεν έχω Jack of all trades που βάζω συνήθως, δεν έχω Mentor, τέτοια πράγματα. Και επειδή είναι TDs, ειδικά σε αυτό εδώ πέρα, έχω βάλει σε όλους το concealment, εκτός από τον gunner, στον οποίο έβαλα το snapshot. Το snapshot δίνει καλύτερη ακρίβεια όταν το κανόνι γυρνάει. Στο συγκεκριμένο άρμα θα μου πείτε γιατί το έβαλα, περισσότερο από συνήθεια, γιατί με τα χαρακτηριστικά που έχει το κανόνι, δηλαδή με 1,5 aiming time, πιθανότατα δεν χρειαζόταν, αλλά περισσότερο το έβαλα από συνήθεια. Στο ε100 έχω κάνει το ίδιο, εκτός από τον commander στον οποίο έχω βάλει mentor. Εδώ έχω βάλει snapshot και επειδή δεν υπήρχε καμία περίπτωση να μην δεν το δουν αυτό το άρμα, δεν χρειαζόταν το concealment, έτσι, έχω βάλει repairs. Τώρα θα μου πείτε, εμείς θα βάλουμε αυτό, θα βάλουμε εκείνο, ό,τι θέλει βάζει ο καθένας, όπως τον βολεύει τον καθένα, ό,τι νομίζει ο καθένας καλύτερο. Ούτως ή άλλως μετά μπορείτε να τα αλλάξετε αυτά εδώ πέρα. Οπότε να ξεκινήσουμε πρώτα με τον Grille στη μάχη. Και θα βάλω εδώ και το ρολόι μετά από μια ώρα να χτυπήσει. Πού μας έβγαλε? Μάλιστα. Ήθελα, επειδή είναι την να μας βγάλει σε καμιά πίστα η οποία να είναι έτσι λίγο πλατιά, λίγο μεγάλη, λίγο χωρίς πόλη. Θα μου πείτε πόλη εδώ έχει σε αυτό το σημείο, ναι, αλλά ο μισός ο χάρτης και παραπάνω είναι πόλη και αυτά τα σημεία εδώ έχουν πολλά βουναλάκια τα οποία δεν μπορείς να δεις κάποιον από μακριά και να τον χτυπήσεις. Τουλάχιστον όχι εύκολα. Λοιπόν, θα στρίψουμε, θα πάμε εδώ πάνω που έχει ένα σημείο το οποίο είναι λίγο σνάιπεροσημείο όπως το λέω εγώ, ή καμπεροσημείο θα το λένε κάποιοι άλλοι, αν υπάρχει ακόμα, γιατί έχω δει και κάποιες αλλαγές στους χάρτες. Βλέπετε τώρα ότι στρίβει και κάπου δεν κάνει. Και σε αυτό το σημείο εδώ θα βασιστώ και αρκετά στο πόσο, βλέπω ότι δεν έχει, τώρα έχει depression, θα βασιστώ και αρκετά, τον έχουμε, εμείς δεν τον έχουμε, στο πόσο γρήγορα πάει η όπισθεν. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί εδώ έτσι και με κάνουν spot, μέχρι να φύγω πίσω, δείτε ας πούμε πόσο χώρο έχει, πρέπει να κατέβω κάπου εδώ κάτω για να αρχίσουν να μην με βλέπουν. Οπότε με κάποιο άρμα που δεν πάει γρήγορα πίσω θα είχα πρόβλημα. Με αυτό εδώ που θεωρητικά πάει γρήγορα πίσω, και εδώ τώρα δεν έχω elevation, πρέπει να κάνω λίγο πιο πάνω για να το δω. Για να δούμε, θα βγει αυτός από τη γωνία?
Λίγο πιο μπροστά άμα πάει θα του ρίξουμε. Αυτό να δεν τον έχουμε. Ναι. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα κλείνει ο κύκλος σε σχέση με άλλα άρματα. Ένα γκρίλε 15 μπροστά. Αυτοί είναι και οι δύο πίσω από βράχους. TAF 110 ε5. Δεν τον έχω. Δεξιά μας δεν έχει περάσει κανένας ακόμα. Πόσο μέσα να είναι? Το γκρίλε είναι πιο μπροστά, είναι αρκετά πιο μπροστά και πιστεύω ότι είναι πίσω από το σπίτι. Στατικό παιχνίδι, έτσι. Δεν βασίζομαι να πάω πιο μπροστά. Το άρμα δεν είναι και ευέλικτο. Εκτός του ότι δεν είναι ευέλικτο, για να δούμε τι κάνουν αυτοί εδώ. Δεν τους έχω, πρέπει να πάω πιο πίσω, δεν έχω elevation. Λογικά δεν έχω κανένα, ναι. Δύσκολα τα πράγματα εδώ πέρα, μάλλον δεν θα πετύχουμε κανέναν. Κάτι άλλο, δείτε εδώ πέρα το επί 8. Είναι το επί πόσο ανοίγει τα κιάλια μας, να το πω, οι διόπτρες μας. Δύο 6 χάνουμε, παιδιά. Νάτος. Μόλις το... Νάτος. 680. Χαμηλή βολή. Χαμηλή βολή το 680. Αλλά αυτόν τον έχουμε εδώ πάνω. Τον έχουμε, αλλά πάει και αυτός. Δεν ξέρω αν με έχει κάνει spot. Δεν πρέπει να με έχει κάνει spot. Πιστεύω ότι αν με είχε κάνει spot θα μου την είχε ρίξει ήδη. Έλα, έλα. Και άλλοι 700 πόντι. Βλέπετε ότι το κανόνι ρίχνει καλά. Το concealment είναι αρκετά καλό. Ακόμα δεν με έχει δει κανένας. Και δεν έχουμε και τρομερή απόσταση. 290 μέτρα ήταν με αυτό το V215B. Κάποιος με είδε και μου ρίξε. Δεν έχω και Six Sense, οπότε καταλαβαίνετε δύσκολα τα πράγματα. Και κοιτάξτε πόσο αργά γυρνάει τώρα. Τώρα που έπρεπε να γυρίσω γρήγορα. Από εδώ πάνω τον έχω. Αυτόν τον έχω. Δεν έχω τίποτα. Τώρα είμαστε πεθαμένοι. Αλλά δεν το ξέρουμε ακόμα. $238. Ήτανε... ναι, συγγνώμη. Ήτανε... πώς το λένε, kill. Θα πάω στο bad chat εγώ. Δεν θα πάω πουθενά, δεν θα προλάβω να πάω πουθενά. 9-12. Κοιτάξτε τώρα την ταχύτητά του, η οποία είναι αρκετά καλή. Σε αυτή την ανηφορίτσα έχει πιάσει 33. Μόλις κατέβουμε την ανηφόρα, άμα δεν μας βγει κανένας να μας κόψει, έχουμε φτάσει στα 49, 50. Οι. Αυτό είναι το κακό. Πάει το κανόνι μας. Αυτό ήταν αδικία τώρα. Μου χτύπησε το κανόνι και δεν μπόρεσα να ρίξω άλλη μία. Χτύπα ό,τι άλλο θες. Χτύπα και κατέστρεψε ό,τι άλλο θες. Τέλος πάντων. Να περιμένουμε να δούμε πώς θα πάει η μάχη. TAF 110 ε5. Εσύ θα τα βρεις κούρα εδώ πέρα. Θα σε πλακώσουν όλοι μαζί σε λίγο. Και κακός που δεν πήγε στη βάση. Θα ήταν ευκαιρία τώρα που έρχεται και το Batchat το 155-58. Το Batchat τι κάνει? Γυρνάει πίσω. Το Batchat γυρνάει πίσω. Τι θα κάνεις καημένε εδώ πέρα? Τι περιμένεις να κάνεις εδώ τώρα? Θα βγουν από πίσω σου ξαφνικά το 110. Αυτός που χτύπησε εμένα και το 42. Ποιος τον βάρεσε? Και το 215B. Και θα γίνει αυτό που έγινε. Θα μου πεις πού να το ξέρει αυτός? Δεν ήταν εκεί πέρα. Και τώρα θα δούμε τη μεγάλη σφαγή. Όταν θα αρχίσουν να του ρίχνουν όλοι μαζί. Βέβαια έχει κάνει 5 kills μέχρι τώρα το TAF 110 ε5, έτσι.
Λοιπόν, επειδή είναι η πρώτη μάχη θα τη δούμε ολόκληρη. Τώρα κατάλαβα ότι εάν κάνουμε το ίδιο και στις άλλες μάχες θα περάσει ο χρόνος χωρίς να κάνουμε αρκετές μάχες με τα άρματα. Άμα χτυπήσεις το 50β θα έχεις μόνο το 215 μετά. Κακή βολή. Έλα, ρίχτου. Θα πάει πίσω σου, αυτόν πρέπει να χτυπήσεις πρώτα και θα σου αδειάσει ολόκληρο το drum. Ευτυχώς είναι κάτω, δεν έχει depression. Το 50β δεν έχει depression. Αυτό δεν γίνεται ρε παιδιά. Πού το βρήκε στο 50β? Ακόμα δεν έχει ρίξει το 50β. Και άλλη βολή στην οποία δεν έκανε penetration. Χαμηλά ρίξ του μία. Όχι στο turret, ρίξ του μία χαμηλά, δεν το καταλαβαίνει. Πώς έκανε 5 kills αυτός ρε παιδιά? Στρίψε επί τόπου τώρα, μην δείχνεις το πίσω μέρος σου. Ανάποδα έστριψε. Αλλού το turret, από την άλλη πλευρά το turret, από την άλλη πλευρά το χώρο. Το 4005 αστόχησε από τα 2 μέτρα. Από αυτή την ομάδα χάσαμε. Αυτοί με καθαρίσαν και εμένα. Από αυτή την ομάδα χάσαμε παιδιά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό που θέλω να παίρνω εγώ είναι αυτό το Fire for Effect. Αυτό είναι το μετάλλιο που παίρνεις όταν κάνεις περισσότερο damage από όσα είναι τα hit point του δικού σου άρματος. Οπότε λες, είχαμε κέρδος για την ομάδα. Ρίξαμε 5 βολές, οι οποίες κάνανε penetration, για να δούμε πόσες ρίξαμε συνολικά. Καταρχήν, ήμασταν δεύτεροι σε damage. Σε experience πολύ πιο κάτω από τον πρώτο, γιατί βλέπω ότι 680 περίπου, το διπλάσιο έχει experience ο πρώτος, ενώ έχουμε μόνο 600 πόντους διαφορά στο damage. Γιατί άραγε? Γιατί εγώ δεν έχω κάνει καθόλου spot, ενώ αυτός έχει κάνει, ούτε αυτός έχει κάνει. Τόση διαφορά μόνο από τα kills. Τέλος πάντων. Ρίξαμε 6 βολές, οι 5 βρήκανε και οι 6 βρήκανε το στόχο, οι 5 κάνανε penetration, το damage 3197, από απόσταση μεγαλύτερη των 300 μέτρων 1468, προφανώς ήταν 2 βολές, και όσες βολές μας ρίξανε που ήταν 5 και οι 5 κάνανε penetration. 5 αντιπάλους χτυπήσαμε, τον ένα τον καταστρέψαμε, καλά ήτανε, παίζουν premium, το οποίο μου το έχει δώσει το παιχνίδι, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Μου βγάλε ξαφνικά 5 μέρες premium. Το πήρα κι εγώ και υπόψη είναι ότι για πρώτη φορά παίζω σαν US. Δεν ξέρω αν είμαι στον αμερικάνικο το σερβερ. Συνήθως έπαιζα σαν EU. Για πρώτη φορά με έβγαλε εδώ πέρα. Δεν έχω αλλάξει κάτι. Δεν έχω αλλάξει ούτε password, ούτε όνομα, ούτε τίποτα. Και βλέπετε ότι θα είχαμε χάσει κάποια λεφτά, τα οποία η οθόνη μου δεν τα δείχνει πολύ καλά. Δεν βλέπω πόσο γράφει εδώ. 8.000 και κάτι, τέλος πάντων. Με το premium κερδίσαμε 2.874, κάνοντας σε ήττα βέβαια, που παίρνεις πολύ λιγότερα, κάνοντας σε ήττα 3.197 πόντους damage. Για να δούμε τώρα, να πάμε με το ε100, να παίξουμε. ε100, το οποίο παίζει πολύ διαφορετικά από το γκρίλε. Ίσως να το βολεύει τώρα και η πόλη. Μπορείς να κάνεις ένα υποτυπώδες side scrapping, γιατί είπαμε ότι το κανόνι δεν γυρνάει τόσο δεξιά αριστερά. Μπορείς να εκθέσεις το άρμα σου στα κανόνια των αντιπάλων λιγότερες φορές, γιατί ρίχνει πιο αργά, άρα και είναι και πιο δυνατό το κανόνι, άρα για να κάνεις την ίδια ζημιά με το γκρίλε που είναι αυτό εδώ, και βλέπετε πόσο πιο μικρό είναι από το ε100, να τα συγκρίνουμε και λίγο τώρα, κοιτάξτε, έτσι. Ευτυχώς δεν τον έκανα εκεί πέρα, που περνάμε από αυτό, αυτό το σημείο δεν σπάει. 1050 έχει το γκρίλε, οπότε ρίχνοντας 3 βολές κάνεις 3.100, μάλλον με 2 βολές δικές σου κάνεις 2.100, το γκρίλε θέλει 3.721, 2 με 3 βολές, 2 βολές του ε100 είναι 3 βολές του
γκρίλε. Περίπου. Από εδώ δεν ήθελα να βγω. Για να δούμε αυτό το 140. Άμα του ρίξουμε καμία στα γρήγορα, αλλά τώρα λάθος κάνω που βγαίνω από εδώ έτσι. Αν όμως τον πετύχω εκεί στη... Ρικοσέ στο 140 παιδιά, στο object 140. Προφανώς το βρήκαμε στο turret. Τα 299 penetration δεν ήταν αρκετά. 6 δευτερόλεπτα. Και απορώ πως δεν μου έχει ρίξει κανένας μέχρι τώρα. Αυτή τη φορά 1124. Δεν είναι άσχημα. Είδατε και μια βολή η οποία δεν μπορέσανε να με χτυπήσουν. Χάνουμε 0-2 πάλι. Τι θα γίνει ρε παιδιά με αυτή την ομάδα? Τι θα γίνει με αυτή την ομάδα? 0-4 τώρα. 1737, αυτό ήταν ωραίο. Γύρισα πάρα πολύ, ήταν δικό μου λάθος αυτό. Γύρισα πάρα πολύ. Τώρα δεν υπάρχει περίπτωση. Τώρα θα φύγω πίσω, δεν θα τον αφήσω να περάσει. Δεν θα τον αφήσω να περάσει. Δεν θα σε αφήσω να περάσεις. Και ίσως να προλάβω άλλη μία να ρίξω σε κάποιον να παθούσω. Immobilized, θα τον κάνω και έτσι εδώ θα σε χτυπάω. Την πάτησα τώρα, δεν μπορώ παιδιά. Είτε το TVP TAF 50 είτε από την άλλη πλευρά θα με χτυπούσαν. Και ο άλλος γράφει στο chat full lag server. Ναι, αυτό έφτυγε. Ο οποίος είναι και EU, εμένα γιατί με πήγε US. Λοιπόν, 4-8 χάνουμε, αλλά προλάβαμε και κάναμε ένα kill. Προλάβαμε και ρίξαμε και 3 βολές αν δεν κάνω λάθος, έτσι. 3 βολές. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε με τον γκρίλε. Πολλοί ίσως να αναρωτιέστε γιατί έχω το Mi 48α1 εδώ πέρα. Είδα τον Quickie Baby να παίζει κάποια στιγμή και έκανε κάποια απίθανα πράγματα τα οποία φαινόταν πολύ εύκολα και λέω ρε εσύ κάτσε να το πάρω κι εγώ. Καμία σχέση. Και εγώ έκανα κάτι απίθανα πράγματα, αλλά ήταν από την άλλη πλευρά του πώς χάνεις με απίθανο τρόπο. Ναι. Εδώ είναι το καλύτερο μέρος για sniping, είναι αυτό εδώ πέρα για όσους δεν το ξέρετε. Το δείχνω στο mini map, δεν μπορώ να το κάνω ping. Το έκανα τώρα. Ωραία, μ' άφησε να κάνω ping από τη στιγμή που άρχισε να μετράει ο χρόνος. Είδατε ότι έβγαλε και τα μηνύματα τα κόκκινα. Some futures are disabled until the countdown starts. Κάποια, τα futures που τα λένε στα ελληνικά, τέλος πάντων, είναι απενεργοποιημένα μέχρι να ξεκινήσει η μέτρηση προς τα κάτω, η αντίστροφη μέτρηση. Futures είναι όχι τα χαρακτηριστικά, δυνατότητες ας τις πούμε. Λοιπόν, και επειδή είναι και γρήγορο άρμα θα φτάσω εκεί πέρα. Πιστεύω, πριν να προλάβουν να με κάνουν spot οι αντίπαλοι. Βέβαια, αυτό που θέλω είναι να αλλάξω λίγο, για να το κεντράρω λίγο και να αλλάξω λίγο τα settings. Το reticle θέλω... Πού είναι η τελεία, παιδιά? Στο gun εδώ είναι. Aim point with armor penetration. Αυτή την τελεία θέλω. Okay. Εδώ θα πάμε παιδιά. Ίσως και εδώ πάνω για αρχή. Βλέπετε έναν που είναι... δεν μπορώ να το δείξω σε sniper mode. Υπάρχει ένα μπατσάτ εκεί το οποίο το έχουν δει ήδη. Εδώ είναι το πόσο περίεργα στρίβει. Είδατε ότι σταμάτησα. Έχουμε αντίπαλο που ίσως να... Ωραία. 655 πόντι. Πάλι low roll η βολή.
Αλλά δεν μας πειράζει ιδιαίτερα, γιατί έχουμε φτάσει στο σημείο που θέλουμε. Και τώρα, όποιος έρθει σε αυτό το μέρος μπροστά που καλύπτουμε εμείς, θα έχει μια πολύ δυσάρεστη έκπληξη. Έτσι. Ε50 φύγε από εκεί σε παρακαλώ, είσαι μόνος σου και θα σε ρίχνουν και από τις δύο μεριές. Θα σε ρίχνει και το bad chat. Να το, κοιτάξτε λάθος που έκανε το άτομο. Θα σου ρίχνει και το bad chat. Ρε ε50. Αυτή τη βολή που έκανα τώρα την οφείλω στο ε50, αλλά από την άλλη δεν ήθελα να το κάνω. Δεν ήθελα γιατί χάσαμε ένα ε50 για μια βολή στην ουσία. Φύγε βρε και εσύ από εκεί. Πάλι το ίδιο θα γίνει τώρα. Και δεν έχω και το reticle που ήθελα. Κακή βολή αυτή, παιδιά. Έπρεπε να τον περιμένω να σταματήσει λίγο ή να δώσω λίγο παραπάνω lead. Ο οποίος πρέπει να είναι ακόμα εδώ, πλάκα. Νομίζω ότι δεν με είδε και ότι ρίχνει στο περίπου. Δεν πιστεύω ότι με είδε. Και πολύ ακριβές κανόνι, έτσι. Το είπαμε αυτό, μου φαίνεται. Αν έχω ρίξει 4 βολές από ό,τι θυμάμαι, έχω ήδη κάνει παραπάνω damage από όσο το δικό μου το άρμα. Θα μου πείτε, αυτή τη στιγμή ίσως δεν αξίζει τον κόπο. Δεν αξίζει. Ίσως χρειάζεται περισσότερο. Και αυτό που πρέπει να κάνω είναι οπωσδήποτε να χτυπήσω αυτό το bad chat. Το οποίο δεν βλέπω να το έχω. Την επόμενη φορά, αν δεν με είδε, θα με δει το IS4 τώρα εκεί που είμαι και φεύγω. Μόλις έφυγα έκανε κίνηση να βγει. Τώρα εδώ που κάθομαι κάνω λάθος μεγάλο. Αλλά αν το χτυπήσω, αν το χτυπούσα θα έδινα ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα στην ομάδα μου. Και περάσανε μπροστά οι αντίπαλοι. Όπως καταλαβαίνετε έχουμε χάσει ήδη. Και πιστεύω ότι το μεγαλύτερο, αν θυμηθώ θα δούμε τι ζημιά μας έχει κάνει αυτό το bad chat όσον αφορά το spotting. Αυτό πρέπει να πέσει εδώ πίσω, Πιστεύουν ότι είμαι εκεί, κάποιος με είχε δει, άρα με είχαν δει. Τώρα πας πίσω. Τώρα πας πίσω γιατί την είδανε Τώρα δεν πας πουθενά. 8-10. Εγώ το παιχνίδι μόνος μου δεν μπορώ να το πάρω. Δεν μπορώ να το κάνω κάρι που λένε. Να το κουβαλήσω στις πλάτες μου. Πάμε να φύγουμε από εδώ, γιατί θα μας έχουν βάλει στόχο όλοι, ξέρουν που είμαστε. Στο 121 έβαλε φωτιά. Αυτό μας έλειπε τώρα. Αυτό μας έλειπε τώρα. Αυτός δεν βλέπει πίσω του. Φύγε. Φύγε, δεν έχεις depression, δεν έχεις. Κερδίζω χρόνο. 3, 2.
Άντε πατάω, κάνω πηδάλι όσο πιο γρήγορα μπορώ. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Τέλος πάντων. Τουλάχιστον κάναμε damage σχετικά καλό. Τώρα ένα μπατσάτε έμεινε, θα το δούμε τη μάχη. Είδατε όμως τι έγινε εκεί που κερδίζαμε. Ξαφνικά οι δικοί μου ανοιχτήκανε, όπως το κάνουν πολλές φορές, σε πολλές μάχες το έχω δει. Ενθουσιάζονται και αρχίζουν και κυνηγάνε. Καμπερώνονται λίγο οι αντίπαλοι. Δεν καταλαβαίνεις από πού έχασες μετά. Άρτη ήταν αυτό. Αν ήταν. Όπα, πολύ καλή βολή από το IS-4. Και θα σε προλάβει φίλε, έπρεπε να στρίψεις. Έπρεπε να στρίψεις. Βέβαια η απόσταση ίσως έσωσε. Όχι, δεν σε έσωσε η απόσταση. Άμα πας μια ευθεία, τι περιμένεις. Για να δούμε τι κάναμε. Να δούμε πρώτα το ε100, το οποίο έκανε 3 βολές. Και με αυτές τις 3 βολές υποθέτω ότι, καταρχήν κάναμε πάλι fire for effect, υποθέτω ότι έπιασε, όχι λάθος, θα έλεγα υποθέτω ότι έπιασε τους 3.000 και κάτι πόντους που κάναμε προηγουμένως με τον Γκρίλε, αλλά ξέχασα ότι είχαμε μια βολή η οποία ήταν τεράστια και πρέπει να ήταν αυτή εδώ η οποία έκανε 1.737 πόντους γιατί έκανε Amorak στο object 140. Αν είναι το object που είχαμε χτυπήσει στην αρχή και έκανε ricochet, τότε εντάξει, θεωρώ ότι το παιχνίδι αυτό που μας στέρισε σε εκείνη τη βολή μας το έδωσε τώρα. Λοιπόν, ήμασταν πρώτοι σε damage και αφού ήμασταν πρώτοι σε damage και όλοι οι άλλοι συμπαίκτες μου πήγανε χειρότερα από μένα, τότε λογικά χάσαμε. Έτσι. 4.173 πόντους, ένα kill και αυτά γίνανε μόνο με 4 βολές, από τις οποίες η μία δεν έκανε penetration. Θα μου πεις τώρα στην ουσία 4 κάνανε αφού κάναμε εκείνο το Amorak. Δεχτήκαμε 12 βολές, οι 7 κάνανε penetration, πάρα πολλές, αλλά είναι πάρα πολλές γιατί δεν μας χτυπούσαν από μπροστά που έχουμε την καλύτερη θωράκιση. Μας κυκλώσανε και μας χτυπούσαν από πίσω, οπότε καταφέρανε και κάνανε αυτό το 7-5 όσον αφορά τα penetration και τα non-penetration. Αν με χτυπούσαν από μπροστά θα ήταν πολύ πιο δύσκολα να το κάνουν αυτό το πράγμα. Η θωράκιση αποσώβησε 1.280 πόντους armor, 3 άρματα χτυπήσαμε, το ένα το καταστρέψαμε εμείς. Εδώ δεν λέει ποιο από τα δύο object ήταν το πρώτο, τέλος πάντων δεν το θυμάμαι. Πάνω κάτω αυτά και κερδίσαμε, επειδή ήταν νίκη, κερδίσαμε 19.000 αφού παίζαμε με premium λογαριασμό, όχι με premium πυρομαχικά. Χωρίς premium θα παίρναμε 2.756 και βλέπετε ότι ήταν και το καλύτερο παιχνίδι που έχω κάνει με το συγκεκριμένο άρμα. Μην νομίζετε δηλαδή ότι όλα μου τα παιχνίδια είναι έτσι με το συγκεκριμένο άρμα. Τώρα, τι κάναμε με το Grille Sharp Shooter, το οποίο το παίρνετε όταν χτυπάτε 10 ή περισσότερες συνεχόμενες φορές τους αντιπάλους σας όταν βρίσκουν το στόχο οι βολές, έτσι. Αυτό τώρα τι είναι, for a single battle hero status δεν μας ενδιαφέρει, δεν έχει σχέση με το παιχνίδι, είναι με το συγκεκριμένο άρμα, είναι για συνολικά. Και fire for effect, το οποίο είπαμε, αυτό θέλω να το παίρνω σε κάθε μάχη. 7 βολές ρίξαμε, οι οποίες είναι πολλές. 7 βολές είναι πολλές με το συγκεκριμένο άρμα, άρα κάναμε 4.495 πόντους damage. Αυτό δεν μ' άρεσε το 4.495. Θα μου πεις γιατί δεν σ' άρεσε. 7 βολές, 7.749, 490, 5.300 έπρεπε να κάνει συνολικά. Για να δούμε τώρα. 1.637 πάνω από το μέσο όρο. Αυτή δεν μετράει γιατί είναι kill, οπότε σίγουρα μπορείς να κάνεις έστω και έναν πόντο, ας πούμε, το ελάχιστο. 1.451 από 1.500 και 1.382 από 1.500 που είναι ο μέσος όρος. Οπότε αυτές οι δύο συνολικά ήταν high roll, αυτές ήταν low roll και υπήρχε και αυτή η οποία δεν παίζει ρόλο. Και εδώ ήμασταν πάλι πρώτοι σε damage, όχι όμως και σε experience, τέλος πάντων. Τι είπα θα δω, το bad chat πόσους 677 πόντους μόνο. Περίμενα ότι θα είχε κάνει πολύ περισσότερα. Τέλος πάντων.
8 βολές ρίξαμε, οι 7 βρήκαν το στόχο και οι 7 κάνανε penetration, το οποίο θεωρείται και λογικό με το συγκεκριμένο κανόνι. Έτσι, με τα κανόνια που έχουν και τα δύο άρματα, πολύ δύσκολα να κάνετε ρικοσέτ. Είδατε βέβαια προηγουμένως με το ε100, το Yak Tiger ε100. Από απόσταση μεγαλύτερη των 300 μέτρων, 3088, με το συγκεκριμένο άρμα δεν είναι δύσκολο να κάνετε damage από απόσταση μεγαλύτερη των 300 μέτρων με την ακρίβεια που έχει και με το aiming time που έχει. Δεχτήκαμε 4 βολές και οι 4 ήταν penetration. Εδώ είναι το δύσκολο, να σας ρίξουν και να μην κάνουν penetration. Εδώ είναι το δύσκολο. 4 άρματα χτυπήσαμε, το ένα το καταστρέψαμε εμείς, κερδίσαμε 12 χιλιάρικα και αν παίζαμε χωρίς premium θα χάναμε. Δεν μπορώ ούτε να το κάνω αυτό για να το δω. 3.000 και κάτι. Τέλος πάντων. Πρέπει να την αλλάξω την οθόνη, αλλά διάθεση και όρεξη δεν υπάρχει στην τσέπη. Είναι σειρά να παίξουμε με το Yak Panzer, έτσι. Τι παίξαμε τελευταίο? Με το Grille. Είναι σειρά να παίξουμε με το Yak Panzer. Μας έβγαλε στο Himmel, όχι, στο Winterberg. Και φυσικά θα πάμε μέσα από την πόλη. Σκέφτομαι πού να πάω τώρα. Να πάω σε αυτήν εδώ τη γωνία ή να πάω σε αυτήν εδώ τη γωνία? Μάλλον σε αυτήν εδώ θα έρθω. Σε αυτήν εδώ θα έρθω μάλλον. Αν και αυτή είναι λίγο πιο... Όχι, σε αυτήν θα έρθω τελικά. Φοβάμαι μήπως μου ρίχνει κάποιος από εδώ μέσα. Αλλά τέλος πάντων. Υπόψη είναι ότι αλλιώς παίζεται η συγκεκριμένη πίστα όταν υπάρχει μία σημαία που είναι συνήθως σε αυτό το σημείο εδώ πέρα, το οποίο είναι το F1 περίπου, και αλλιώς παίζεται τώρα που υπάρχουν δύο σημαίες, γιατί τώρα ξέρουμε ότι λίγο πολύ οι αντίπαλοι θα απλωθούν στο χάρτη. Αυτός θα κάνει... Σταμάτησε ρε παιδιά, σταμάτησε ρε παιδιά. Κοίτα ρε, έδωσα λίγο lead και σταμάτησε ρε. Αλλά εδώ τουλάχιστον μπορώ να κάνω το εξής. Με το που θα βγει κάποιος από τη γωνία, φύγε 121, τώρα θα... Οπ. Τι κάνεις ρε Αριού? Νάτος. Νάτο το παλικάρι, αυτό ήθελα. Αυτό ήθελα. Το χουλ μου, το κάτω μέρος του χουλ που είναι πιο αδύνατο, κρύβεται κατά κάποιον τρόπο από εδώ, όσο μπορεί να κρυφτεί. Όσο μπορώ να κρύψω. Τώρα βέβαια δεν έκανα. Τώρα θα κρύψω περισσότερο. Ξέρουν ότι είμαι εδώ βέβαια. Έτσι. Ξέρουν ότι είμαι εδώ και όποιος κάνει το λάθος να βγει, απλά θα κάνει μεγάλο λάθος. Αυτό ήταν δικό μου λάθος. Αυτό ήταν δικό μου λάθος, έπρεπε να ρίξω πιο μπροστά. Δεν έφταιγε το κανόνι, δεν έφταιγε το RNG, η τύχη μάλλον, όπως προηγουμένως που σταμάτησε το 2.63 και το bad shot εκεί έχει μείνει μόνο του. Πρέπει να φύγω. Πρέπει να φύγω. Και πού να πάω ρε μπατσάτ, φύγε πίσω ρε μπατσάτ. Την πάτησα τώρα. Όχαμαν. Και ένα μπατσάτ έρχεται από εδώ. Μήπως τελικά πρέπει να κάνω έφοδο? Όλοι εδώ έρχονται παιδιά. Όλοι εδώ έρχονται. Και ξαφνικά βγήκε και αυτός από εδώ.
Δεν με ρίχνεις εύκολα. Πίσω τι έχουμε? Κάποιος έρχεται από εδώ. Ελπίζω να προλάβω και να βρεθεί προεκπλήξεως. Γύρνα, γύρνα. Αν είχε βγει το 110ε5 θα με είχε κάνει σκόνη. Αν είχε βγει θα με είχε κάνει σκόνη. Θα μπορούσε να με ρίχνει στις tracks, να με αφήνει ακινητοποιημένο. Ελπίζω να κοιτάει από την άλλη τώρα. Βλακεία! Μεγάλη βλακεία. Τώρα έρχομαι και θα φοβηθείς. Α, μπράβο, θα πας πίσω, αυτό ήθελα. Θα προλάβω όμως τώρα να βγω. Οχ. Βλακεία. Πήγα να ρίξω στην κουπόλα επάνω, αλλά την πάτησα άσχημα. Έτρεμε το χέρι μου εκείνη την ώρα. Δεν χτύπησα το ε100. Και όταν είπα βλακεία την πρώτη φορά στο TAF 110ε5 έπρεπε να του ρίξω όσο μου έδειχνε το πλάι του. Αλλά εγώ είπα 299 penetration, εγώ θα του ρίξω μπροστά. Και εκεί μεγάλο λάθος. Και δεν έπρεπε να του ρίξω. Αν υποθέσουμε ότι αυτό είναι το ε100, έπρεπε να του ρίξω σε αυτό το σημείο εδώ πέρα, ανάμεσα στις ερπίστριες και στη μέση. Δηλαδή από αυτό το σημείο που βλέπετε τώρα όλο το εδώ κάτω, εδώ στη μέση είναι πολύ δυνατό. Εδώ μπορείς να το διαπεράσεις. Τέλος πάντων, φεύγουμε από αυτή την μάχη. Εκεί πήγα να του ρίξω, αλλά μετά έριξα λίγο πιο μέσα, μην τυχόν και αστοχήσει και ναι, και την πατήσαμε άσχημα. Γκρίλε. Γκρίλε, σε αυτές τις μάχες, σε αυτές τις πίστες, θεωρητικά το γκρίλε δείχνει την αξία του. Θεωρητικά. Αν και από αυτή τη μεριά δεν είναι τόσο καλό. Ήθελα να είμαι σε αυτή τη σημαία και να έρθω κάπου εδώ πέρα, όπου μπορώ να κάθομαι αρκετά πίσω και να ρίχνω προς τα δω. Θα δούμε τώρα τι θα κάνουμε. Ένα κακό που έχω με αυτά τα άρματα τώρα, μάλλον ένα καλό που δεν έχω για την ακρίβεια, είναι ότι δεν έχω Sixth Sense, έκτη αίσθηση. Οπότε δεν ξέρω αν με είδανε ή όχι. Και επειδή δεν καταλαβαίνω, όπως βλέπω κάποιους παίκτες στο ίντερνετ που καταλαβαίνουν ακριβώς τι γίνεται στο παιχνίδι, έχουν δηλαδή αίσθηση του τόπου και του χρόνου, ας το πούμε έτσι, πολλές φορές δεν καταλαβαίνω αν με είδανε, δεν καταλαβαίνω, ειδικά στα άρτης ας πούμε. Βλέπω κάποιους στο ίντερνετ και πέφτει μια βολή δίπλα, ενώ εσύ βλέπεις μέσα από το δικό του το άρμα. Πέφτει μια βολή δίπλα από άρτη και σε λέει είναι εκεί. Ρε, πού το κατάλαβες, πλάκα μας κάνεις? Πού έριξα ρε παιδιά τώρα? Άτιμο κανόνι, αυτή τη φορά δεν μου έκανε τη χάρη. ε50. Έλα. Λίγο ακόμα ήθελε. Αλλά το λίγο ίσον 0. Α, ε100. Εδώ θα προσπαθήσω να το χτυπήσω. Δεν θα ρίξω στο αυτό. Εδώ θα προσπαθήσω. Βλέπετε χαμηλά στο χουλ. Έσκασε πολύ μπροστά του. Μπατσάτα, αυτό τι καλό στόχος θα ήταν αν δεν προσπαθούσα να... Ποιος μου ρίξε τώρα? Κοιτάξτε πόσο αργά στρίβει. Πατάω τα πλήκτρα όσο μπορώ, λες και θα στρίψει πιο γρήγορα. Μου κάνανε 1550 πόντους. Άρα μου ρίξανε δυο μαζί.
Εκτός αν μου ρίξε το ε100 και έκανε τόσο μεγάλο high roll. Αν μου ρίξε με high explosive, μπορεί να μου ρίξε με high explosive ή με πήρε χαμπάρι κανένα άρτη. Αλλά εγώ νομίζω ότι η βολή ήταν ευθεία. Από αυτές τις δύο τώρα τι να καταλάβω εδώ πέρα, ότι ήταν άρτη, δεν νομίζω. Θα πέσω μέσα τώρα. Όχι, ευτυχώς. Πάλι δεν βρήκε τίποτα. Πάλι δεν βρήκε τίποτα. Και ένα γκρίλε χτύπησε ένα δικό μας. Ένα δικό μας γκρίλε χτύπησε ένα δικό μας παίχτη. Εκεί δεν νομίζω να κάνουμε ζημιά. Η αριστερή πλευρά μας τι έγινε, διαλύθηκε. Οπότε πρέπει να ανεβούμε πάνω στο λόφο. Ωπα ρε παιδιά, πού είναι αυτή εδώ? Πάλι τίποτα δεν κάναμε. Πάλι τίποτα δεν κάναμε. Μα να περάσω τώρα. Να προσπαθήσω να περάσω. Θα προσπαθήσω. Κι άλλος με χτύπησε από εκεί. Άμα περάσω είμαι τυχερός. Άντε μπράβο. Θα πάω από πίσω τους. Θέλω να πάω από πίσω τους. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω. Και οι 4 είναι εκεί. Φαίνονται που είναι. Φαίνονται που είναι και οι 4. Μία βολή να τους ρίξω και να κάνει penetration, θα είμαι ευχαριστημένος. Το ε100 γιατί δεν το βλέπω στο χάρτη? Ήταν καλυμμένος από το... Αυτός βλέπει προς τα εμάς. Δεν βλέπει εμένα. Μπράβο, αυτό ήτανε. Αυτό ήταν ε100 που κοιτάει, έριξε. Αν δεν το χτυπήσει το ε100 το δικό μας, είναι δικός μου, πιστεύω. Για λίγο. Για λίγο. Εντάξει, πάλι ευχαριστημένος είμαι. Έκανα μια κίνηση η οποία έφερε ένα αποτέλεσμα. Δεν πήραμε αυτό που ήθελα. Για να δούμε με το ε100 τι κάναμε πρώτα. Ούτε εδώ πήραμε το Fire for Effect. Βασικά γιατί η πρώτη βολή έκανε 1047, οι δεύτερες όμως κάνανε μόνο 578 η μία και 356 η δεύτερη, γιατί ήταν kills. Οπότε θεωρώ ότι θα το είχα κάνει το Fire for Effect. Μην ξεχνάμε ότι το άρμα έχει 2.200 πόντους μόνο. Έτσι, οπότε δεν το κάναμε για 100 κάτι πόντους. 119 πόντους. Τέλος πάντων. 5 βολές ρέξαμε. Οι 3 μόνο κάνανε penetration. Κακό αυτό. Έτσι. 9 βολές δεχτήκαμε. Οι 4 κάνανε penetration. Οι 5 όχι. Και η θωράκισή μας κατάφερε και αποσώβησε 1590 hit points που θα μπορούσαν να μας κάνουν ζημιά. 3 οχήματα είδαμε απέναντί μας και τα χτυπήσαμε. Τα 2 από αυτά τα καταστρέψαμε εμείς. 3 χτυπήματα τους κάναμε και ζημιά. Και χάσαμε 10.000, το οποίο μου φαίνεται πολύ λίγο. Χάσαμε με premium 10.000. Διαφορετικά θα χάναμε... Πρέπει να πάρω καινούργια οθόνη, δεν βλέπω. Τέλος πάντων.
Τώρα με τον Γκρίλε. Με τον Γκρίλε ρίξαμε 3 βολές, κάναμε ένα kill. Και το kill είδατε ότι έπρεπε να γυρίσουμε γύρω από το λόφο για να δούμε τι γίνεται. 1784 πόντους. 7 βολές ρίξαμε, οι 5 βρήκανε το στόχο, οι 3 κάνανε penetration. Πολύ κακό κι αυτό. Και σε μάχη στην οποία παίζαμε με premium και κερδίσαμε, χάσαμε και 288 ασημένια νομίσματα. Από απόσταση μεγαλύτερη των 300 μέτρων 1497 και είχαμε και μια βολή που δεν έκανε penetration. Αν δεν κάνω λάθος είναι η πρώτη, τουλάχιστον στα σημερινά τα παιχνίδια. Προφανώς αυτή βρήκε το μπροστά μέρος του Hull, το οποίο είναι πολύ καλύτερα θωρακισμένο από το κανόνι και κάναμε αυτό που κάναμε. Λοιπόν, ρίξαμε 4 βολές, κάναμε damage σε 4 αντιπάλους, τον έναν από τους οποίους τον καταστρέψαμε εμείς. Ποιοι ήταν αυτοί οι 4 αντίπαλοι? Εννοεί και αυτό το ε100 το οποίο του χτυπήσαμε τις tracks, μάλιστα. Τέλος πάντων. Πιστεύω ότι αρχίζει και γυρνάει λίγο το RNG εναντίον μας. Τι παίζαμε τελευταία με το Γκρίλε, οπότε σειρά έχει το Jack Panzer. Και πάλι θα ξαναπώ, μην κοιτάτε με ποιο άρμα έκανα τα καλύτερα παιχνίδια, γιατί μπορεί να έτυχε να έκανα με το ένα ή με το άλλο άρμα καλύτερο παιχνίδι. Μπορεί με αυτό που έκανα το χειρότερο παιχνίδι να ήταν δικά μου τα λάθη, όπως κάποιες βολές που σας τις επισήμανα τις κατάλαβα εκείνη τη στιγμή ότι ήταν κακές από μένα, ήταν δικό μου το λάθος, έτσι. Προσπαθήστε να καταλάβετε εσείς που ήταν καλύτερο το ένα άρμα σαν δικά του χαρακτηριστικά και που ήταν καλύτερα το άλλο. Ο χρόνος περνάει λίγο περίεργα. Πέρασε αρκετός χρόνος και μου φάνηκε περίεργο. Το 48-49 δευτερόλεπτα, 49 δεν το έδειξε, εντάξει. Εδώ θα ήθελα τον Γκρίλε, παιδιά, σε αυτή την πίστα. Σε αυτήν θα ήθελα τον Γκρίλε. Με αυτό εδώ τώρα πού να πας? Πού να πας τώρα με αυτό εδώ και πού να... Λοιπόν, θα έλεγα να έρθω από εδώ, θα κάνω 3 μέρες μέχρι να έρθω εδώ πέρα. Ύστερα, σε αυτό το σημείο άμα κολλήσεις, σε χτυπάνε όλα τα άρτες του παιχνιδιού. Να ανεβείς από εδώ πάνω θέλει άλλες 3-4 μέρες και μετά για να κατέβεις εδώ κάτω είναι... σε ρίχνουν όλοι, μπορούν να σε χτυπήσουν όλοι. Και με το κανόνι που έχεις δεν μπορείς να είσαι... μάλλον θα πάω ευθεία από εδώ και ή θα με διαλύσουν τελείως στον δρόμο. Μάλλον δηλαδή θα έρθω από εδώ και θα έρθω ευθεία για να περάσω από εδώ, ή θα με διαλύσουν τελείως στον δρόμο και θα λέω τι πλαγία έκανα, ή θα φτάσω σε ένα σημείο όπου θα πω εντάξει καλά ήρθα εδώ πέρα, για να δούμε τώρα πως θα προχωρήσουμε λίγο παραπάνω. Και το FV4005 νομίζω την ίδια ιδέα με μένα έχει. Όχι, αυτός φεύγει δεξιά. Αυτός φεύγει δεξιά. Δεν μ' αρέσει αυτή η πίστα, ειδικά από αυτό το σημείο και πέρα θέλω γρήγορο άρμα. Το βλέπω αυτό να. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Σε αυτή την πίστα δεν περίμενα ότι ούτε αυτό θα κάνω. Και δώσαμε τη δυνατότητα στον Bad Chat να βγει μπροστά και να επιτεθεί. Βέβαια επιτίθεται μόνος του. Δεν μ' αρέσει αυτό που κάνει. Αλλά από εδώ φοβάμαι μην βγει κανένας, γιατί έρχονται συνήθως 2 και 3 εδώ πέρα. Έχουν τη δυνατότητα, ειδικά αυτοί που έχουν καλό depression, να μπουνε, να ρίξουνε και να ξαναπούνε μέσα να κρυφτούνε χωρίς να μπορείς να τους ρίξεις εσύ, ή μάλλον να είναι τόσο ελάχιστα εκτεθειμένοι ώστε πολύ δύσκολα να τους πετύχεις, και αν τους πετύχεις να είναι με πολύ μεγάλη κλίση. Ποιο χτυπήσαν? Ένα δικό μας TVP. Αυτός τώρα θα με δει? Δεν μπορώ τώρα να... Έλα λίγο ακόμα, λίγο γρήγορα, έλα. Είναι
και αργό, κοιτάξτε πόσο αργό είναι. Κάτι τέτοιες βολές ρε παιδιά, δηλαδή λέω ότι τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Δεν πάω από εδώ. Δεν πρέπει να πάω από εδώ. Τώρα είμαι αναγκασμένος για πόση ώρα να δείχνω το πλάι μου. Βλέπετε. Όλοι όσοι βρίσκονται εδώ μπροστά μπορούν να με δουν και να μου ρίξουν και να με διαπεράσουν σχετικά εύκολα. Γιατί σε Tier 10, για να δούμε τώρα. Τώρα καταλαβαίνετε τι κάνω, έτσι. Άμα γράψει επάνω χιλιόμετρα, άμα γράψει επάνω απόσταση σημαίνει ότι τον βλέπω. Αυτόν τον βλέπω. Γκρίλε. Εδώ ίσως να μπορέσω. Άμα βγει επάνω, άμα κάνει το λάθος να βγει επάνω, για να πατήσω και μια βοήθεια. Τώρα με το που θα φύγω είμαι σίγουρος ότι θα βγει. Έλα ρε Κρύλε, βγες τώρα όπως βγήκες προηγουμένως. Εδώ ή κάνω μεγάλη μαγιά ή κάνω μεγάλη βλαγεία. Τελικά μάλλον ήταν μεγάλη βλαγεία. Λες. Πάμε να φύγουμε τώρα. Damage blocked. Δεν με ακολουθεί κανένας. Κοιτάξτε τώρα ομάδα. Έχω φτάσει εδώ πέρα. Με ακολουθεί ένα Type 5. Ποιον χτυπήσανε, το Type 5 Heavy χτυπήσανε. Και δεν τον είδαμε καν. Ας φτιάξουμε τη μηχανή εμείς, γιατί έτσι είμαστε κουτσί τελείως. Το Γκρίλε πρέπει να με είδε και κρύφτηκε εκεί πέρα. Εγώ τώρα θα προσπαθήσω να κάνω άλλη εξυπνάδα. Να ανέβω από εδώ λίγο λοξά. Σίγουρα δεν με περιμένεις εσύ, αλλά αν είναι δυνατόν, εκεί πρέπει να ήταν. Αν είναι δυνατόν. Δηλαδή πόση απόσταση είχε και χάθηκε ολόκληρο 183 και δεν μπόρεσα να τον δω. Ώρες αυτό το παιχνίδι.
Και από ό,τι βλέπω από ένα παιχνίδι ακόμα θα κάνουμε. Ένα με το γκρίλε αυτό τώρα και ένα με το ε100. Με το Yak Panzer ε100. Και θα σταματήσουμε. Τώρα να πάω μες στην πόλη. Μες στην πόλη δεν έχει θωράκιση στο συγκεκριμένο. Δεν μπορείς να κάνεις side scrapping. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Από την άλλη, και το ωραίο ποιο είναι, ότι άμα σε βγουνε κάπου στα ανοιχτά, ειδικά αυτά τα TVP, σου ρίχνουν 3 βολές. Έχεις και τα bad shot που σου ρίχνουν άλλες 4 στο καθένα. Νομίζω 5 έχει το bad shot. Το bad shot 25. Τι να πω τώρα. Τέλος πάντων. Στο γνωστό σημείο πάλι. Κοιτάξτε πόσο αργά γυρίζει. Όταν ξεκινάει όμως, ξεκινάει καλά. Και το άλλο το γκρίλε τη δική μου ιδέα είχε και τώρα θα σπαχτούμε εδώ πάνω, είμαι σίγουρος. Κοίτα, και εγώ δεν κάθομαι καλά εδώ πέρα, αλλά αυτός εδώ τώρα ρε παιδιά τι κάνει. Κάθεται σε σημείο που δεν έχει ούτε έναν θάμνο. Σοβαρά τώρα. Πληρώνονται. Και αυτό που έκανα εγώ ήταν βλακεία. Από παντού μπορούν να μου τη ρίξουν τώρα. Φύγε ρε μπατσάτα από εκεί. Φύγε ρε μπατσάτα από εκεί. Όχι εμένα. Εμένα. Πώς μπλέξαμε έτσι πάλι. Πώς μπλέξαμε έτσι πάλι. Τώρα φυσικά καταλαβαίνετε ότι ό,τι και να έγινε σε αυτή τη μάχη δεν έφταιγε το άρμα, έτσι. Δεν έφταιγε το άρμα. Defeat Yak Panzer ε100. Για να δούμε τι κάναμε. Μία ρίξαμε σε ένα TVP, 1092 πόντους. Team score. Πόσοι αντίπαλοι είναι, 3, 4, 5, 6, 7. Όταν μένουν 7 αντίπαλοι στην άλλη ομάδα και μόνο με 3 βολές καταφέρανε και με χτυπήσανε. Με εξουδετερώσανε. Ποιος μου έριχνε ρε παιδιά. Όλα τα αντίπαλα άρματα που είχαν τεράστια κανόνια. Θα μου πεις άμα μου ρίξε το ε100, τα ε100 από 2-3 φορές και μια το 183, από μια φορά τα ε100 και μια το 183, αυτό ήταν 3, τέλος πάντων. Τελευταία μάχη για σήμερα και βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Δεν έχω παίξει σε καμία με premium πυρομαχικά, έτσι. Δεν υπάρχει λόγος.
Πού είμαστε τώρα? Μάλιστα. Οπότε τώρα θα πάμε μέσα στην πόλη. Αυτή είναι το Siegfried Line. Ναι. Siegfried Line. Μέχρι να φτάσουμε στην πόλη όμως έχουμε οι μάχες που έκανα στην αρχή πάντως ήταν πιο καλές. Δεν ξέρω, όλες οι υπόλοιπες ήταν. Αυτό είναι το ρολόι που το έβαλα στη μία ώρα να χτυπήσει. Δεν ξέρω αν ακούστηκε. Οπότε έχουμε μία ώρα παιχνιδιού μαζί με τα ενδιάμεσα που δείχνανε τα στατιστικά κάθε μάχης. Και με 22 χιλιόμετρα, 24, 25, 29 φτάσαμε χιλιόμετρα σχεδόν τελικές. Εδώ στην κατηφόρα θα πάει λίγο παραπάνω. Θέλω να πιστεύω. 27, 28, 29, 30, 31. Προς την έπιασε 31. Για 135 τόνους καταλαβαίνετε ότι είναι καλά τα πράγματα. Βλέπετε αυτό το 183. Αν έρθουν από εδώ οι αντίπαλοι θα πάθουν μεγάλη πλάκα με το 183 και με εμένα εκεί πέρα. Εδώ δεν νομίζω να έχω βολές, τσάμπα γυρνάω, αλλά λες καμιά φορά δεν ξέρεις τι γίνεται. Αυτό το 140. Το θέμα είναι ότι έχουν μάθει την πίστα και δεν έρχονται από αυτό το δρόμο. Κάποτε θυμάμαι γινόταν εδώ πέρα σφαγές. Καθόμουν κάπου εδώ πάνω που είχε λίγο καλύτερη την κάλυψη με τα δέντρα και γινότανε της κακομοίρας. Δεν με βλέπανε καλά. Δεν μπορούσαν να με κάνουν σποτ πολύ καλά. Φύγε από μπροστά, φιλαράκι. Πώς τα καταφέρνω έτσι? Δεν υπάρχει δεύτερη ευκαιρία, δεν υπάρχει. TAF 110 ε4. Τρομερό κανόνι, αλλά πιστεύω ότι επειδή είναι ψηλά θα έχει πρόβλημα να μου κάνει penetration. Θεωρώ. Στρίψε λίγο δεξιά τώρα γιατί το πρόλαβε το 183. Είδατε ότι το 183 είναι λίγο πιο μπροστά από μένα σε όλα. Στη σκέψη, αυτό είναι και ένα άλλο κακό που έχει το συγκεκριμένο άρμα. Λέγοντας κακό, εάν μείνετε λίγο πίσω πολύ δύσκολα θα ξαναέρθετε σε σημείο που να είστε σε καλή θέση για μάχη. Τι θέλω να πω τώρα, έτσι? Αυτό το γκρίλε πρέπει να είναι AFK, οπότε το 183 πρέπει να πάω να χτυπήσω. Μπράβο ρε 140. Το 183 πρέπει να χτυπήσω. Το γκρίλε τι έκανε? Τι να πω τώρα? Τι να πω τώρα? Ακόμη και το AFK ήρθε και με χτύπησε. Τι να πω τώρα? Τώρα θα περιμένουμε να τελειώσει η μάχη, να πάμε να δούμε και όλα τα στατιστικά, ή μάλλον δεν περιμένουμε να τελειώσει η μάχη, πάμε να δούμε τα στατιστικά. Ήταν μια μάχη στην οποία κάναμε 0 και είδατε πόσο γρήγορα μας καθαρίσανε. Με τέτοια θωράκιση, με τέτοιο δυνατό άρμα,
Και εδώ δεν κάναμε τίποτα. Μια βολή σε ένα Centurion AX 713 πόντι και μια βολή σε TVP TAF 5051 655 πόντι και οι δύο πολύ high roll, πολύ low roll. Ένα batch up το οποίο το κάναμε spot, το χτυπήσανε οι συμπαίκτες μας για 895 πόντους και εδώ έχουμε 13, 20, 37 πόντους low roll, αλλά εδώ πέρα έχουμε 95 πόντους low roll. 95 πόντους αντί για 750, 655 και λογικά δεν κάναμε και τίποτα, έτσι. Άσε μας ρε μας τώρα, έχετε κερδίσει 10 μάχες. Κερδίσαμε την αυτήν με το ε100 που δεν κάναμε τίποτα. Σοβαρή μάχη κερδίσαμε. Ηρωνία, σαν να με ηρωνεύετε είναι τώρα. Και δείτε τώρα τι γίνεται με τους αντιπάλους. Έχουν μείνει 4, 5, 7, 8, 9 μήναν. Τόσο χάλια ομάδα ήμασταν. 2 βολές πρόλαβα να ρίξω, 4 έφαγα. Αυτό ήτανε. Και τι να πούμε τώρα για αυτή τη μάχη. Εντάξει, το θέμα είναι ότι χάσαμε λίγα με το premium. Και πάμε να δούμε τι κάναμε και με το ε100. Τι περίμενα τώρα. Ένα γκρίλε 161 πόντους και ένα TAF 110 ε432 πόντους από δικό μας spotting. Πώς είναι δυνατόν ρε παιδιά να κάναμε 161 πόντους και 32 από spotting με Tier 10 άρματα, 32 πόντους, τέλος πάντων. Και το IS4 που το χτυπήσαμε και το εξουδετερώσαμε τις strikes δεν το χτύπησε κανένας, δεν το κάναμε τίποτα. 0 από 0-0. Έχει γούστο να είμαι και έχω τα ίδια τους ίδιους experience points με ένα STB1 που έκανε 401 πόντους damage. Λογικά γιατί δεν έχω κάνει τίποτα ρε παιδιά τώρα. Τι λένε, πώς... Έλεγα ότι από τους πόντους που έχω κάνει assistance, αλλά είναι δυνατόν τώρα. 193, ο άλλος έχει κάνει 401. Δεν είναι heavy tank, είναι... πώς το λένε? Είναι medium. Θα έπρεπε να παίρνει λογικά περισσότερους πόντους. Τέλος πάντων, αυτά ήταν τα άρματα. Κόλλησα λίγο τώρα τελευταία με τα... Ό,τι συμπέρασμα βγάλατε. Εγώ στη θέση σας δεν θα ήξερα ποιο να βρω το πάρω. Ίσως να έπαιρνα το γκρίλε γιατί είναι λίγο πιο γρήγορο και θεωρητικά παίζει σε περισσότερες πίστες σε σχέση με το ε100, με το Jagd Panzer ε100, αλλά πραγματικά δεν ξέρω ποιο από τα δύο. Θεωρώ ότι το turret του Γκρίλε είναι πολύ μεγαλύτερο πλεονέκτημα, το υποτυπώδες πάλι αυτό turret με τις 50/50 μοίρες σε σχέση με το ε100. Από την άλλη δεν έχει καθόλου θωράκιση. Θα το ήθελα να στρίβει πιο γρήγορα για να μπορώ να κρύβομαι πιο γρήγορα. Με το ε100 λες ότι δεν στρίβει αλλά αντέχει κάποιες βολές. Βέβαια είδατε τι έγινε στην τελευταία μάχη, όπου δέχτηκα 3 βολές απανωτά, 2 από το πλάι και 1 από το άρτη μπροστά και με διαλύσανε, δεν πρόλαβα να καταλάβω πως καταστράφηκα. Το θέμα είναι αν προτιμάτε λίγο καλύτερο mobility ή αν προτιμάτε πολύ καλύτερη θωράκιση. Και διαλέγετε εσείς. Τώρα έτσι και για το κερασάκι στην τούρτα θα βάλω και το Mi 48α1 να παίξω ένα παιχνίδι για να δείτε πόσο χάλια τα πάω και με αυτό. Εδώ γιατί δεν μου βγάζει συνέχεια πύρο. Συγγνώμη, να δω και ποιο κανόνι έχω. Να πάρω το καλό. Μπράβο. Τι έχουμε εδώ? Ναι. Ωραία. Και αντί για καμουφλάζ τι να βάλω? Αντί για καμουφλάζ να βάλω ένα vertical stabilizer ή coated optics.
Να δούμε λίγο το κανόνι. 0.36, 1,9. Θα βάλω vertical stabilizer. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί είδα σε προηγούμενες μάχες που έκανα ότι τα πήγα πολύ χάλια σε αυτές τις βολές που έπρεπε να βγω, να ρίξω γρήγορα και να φύγω. Θα μου πεις εσύ φταίς. Εντάξει, εγώ φταίω. Αλλά κάποιες που πήγανε σχετικά κοντά, λέω ότι ίσως με ένα vertical stabilizer ίσως πετυχαίνανε το στόχο. Οπότε, για να δούμε. Στέπες. Αυτή είναι πίστα στην οποία ήθελα το γκρίλε, ρε παιδιά. Εδώ το ήθελα το γκρίλε. Να πάω να τη στήσω σε ένα μέρος, πίσω από θάμνους, πίσω από δέντρα, και να πω ότι εντάξει, κάτι έκανα. Τώρα εδώ θα πάω σε ένα μέρος που έχω δει ότι κάποιοι μεγάλοι παίκτες του ίντερνετ έχουν μεγαλουργήσει. Ευγένη, δυστυχώς δεν θα δεχτώ την πρόσκλησή σου για πλατούν. Και ή θα με καθαρίσουν γρήγορα και θα γελάτε όλοι, όπως σίγουρα γελάσατε με το πως έχασα με το ε100 με τον Jack Tiger στην τελευταία μάχη, ή θα μείνω λίγη ώρα παραπάνω ζωντανός και θα λέω ότι ξέρεις, έριξα και 4-5 βολές στους αντιπάλους. Ένα πράγμα που με έκανε να πάρω και το Mi 48α1, εκτός από αυτό που σας είπα ότι είδα τον Quickie Baby, είναι ότι σε αυτό το άρμα το έχω δει και στο στρατό όχι σε πραγματικές συνθήκες μάχης. Λάθος, ξεφτύλα γίναμε πάλι. Σε άσκηση. Ωραία αυτή η κανονιά. Αλλά εγώ πρέπει να φύγω από εδώ. Και αν προλάβω και ανέβω αυτό το ολοφάκι χωρίς να με δούνε, θα έχω και κάλυψη. Θα έχω και κάλυψη αντί για σκέτη απόκρυψη. Τι ωραία που φαινόταν στον άλλον, τι εύκολα που φαινόταν. Έριξα 2-3 βόλες πάντως, έτσι. Πάλι χάνουμε σαν ομάδα, οπότε και εγώ εκεί θα τα ρίξω. Αυτή θεωρώ ότι βρήκε στόχο. Δεν μπορεί να την έχασα αυτήν. Έτσι θέλω να πιστεύω. Αυτόν το χτυπήσαμε στις tracks. Δεν σημάδευε. Ήθελα λίγο πιο μέσα να τον βρω, αλλά και εκεί πάλι καλά ήτανε. Ελπίζω τώρα να γράψει ότι έκανα. Μπράβο. Βοήθησα την ομάδα μου. Τα άφε 110 από μένα. Περιμένεις βοήθεια, καημένε. Critical hit. Κάναμε σε ένα γκρίλε ricochet.
Αυτή μου την έριξε εν κινήσει. Αυτή μου την έριξε εν κινήσει, τον γκρίλε. Δεν πρόλαβα να δω ποιος με χτύπησε. Τέλος πάντων. Κάπως έτσι ήταν όλα μου τα παιχνίδια με το Πάτον, όπου η αντίπαλη ομάδα μας ξεπάτων 4-10. Τροπή και εσχήνη, και φταίει το παιχνίδι, φταίει το RNG, φταίει η αντίσταση του αέρα, φταίει το mouse μου, φταίει η ΔΕΗ, ο ΟΤΕ. Τέλος πάντων. Φεύγουμε από εδώ. Το κερασάκι δεν ήταν κερασάκι. Ήταν ξινό, πικρό και άχαρο. Αυτά ήταν τα Yak Panzer και το Grille, Yak Panzer E100 και το Grille 15. Ελπίζω να βγάλατε κάποια συμπεράσματα, να βοήθησα όσο μπόρεσα. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας δείξω τις πλήρεις δυνατότητες των συγκεκριμένων αρμάτων. Θα έπρεπε να ήμουν πολλές φορές καλύτερος παίκτης από ό,τι είμαι τώρα. Ελπίζω να βγάλατε τα συμπεράσματά σας, να περάσατε και λίγο ευχάριστα όση ώρα βλέπατε αυτό το βίντεο. Φίλοι YouTubers, να προσέχετε και να είστε καλά.